πέφτω να κινηθώ και κάνω το σταυρό μου. Μήπως και χάει κατάσταση συμβεί στο όνειρό μου. Και εκεί λέει που βρισκόμουνα, κάπου προς τις Μπαχάμες, ξυπνάω στο κρεβάτι μου και μέλα με πιτζάμες. Τι κακό. Ξαπλώνω πάλι να μπλεχτώ στα δίχτυα του ονείρου και κολλητά θέλω να χαθώ στην όαση του απείρου. Μα σαν σε βίντεο στο replay παιγμένη και στον ντούκου, βλέπω την πρωινή δουλειά και να μου κάνει κούκου. Τι κούραση λοιπόν που είναι να ξεκουράζεσαι, αφού και στο βαθύ σου ύπνο βλέπεις ότι εργάζεσαι. Κι έτσι εντός δικαίου σαλτάρεις και ταράζεσαι κι όλο μονολογείς. Τι κούραση να ξεκουράζεσαι. Ξύπνησε όμως τώρα πια και ο παλιός εαυτός μου, χέρι που πεινά τα έτσι μου, ακόμη και τα αλλιώς μου. Και με δυο δράμια απ' το καλό τραβάω για τις Μπαχάμες. Θα πεις πάλι φανταστικά, αλλά χωρίς πιτζάμες. Εμπρός λοιπόν όλοι μαζί για μια Ελλάδα νέα, να μην χρειάζεται δουλειά, να την περνάς ωραία. Να φτιάξουμε ξενώνες λουξ σ' όσους γουστάρουν ξάπλα, να παίρνουν και τα φράγκα τους και μέρα νύχτα τάβλα. Τι κούραση λοιπόν που είναι να ξεκουράζεσαι, αφού και στο βαθύ σου ύπνο βλέπεις ότι εργάζεσαι. Κι έτσι εντός δικαίου σαλτάρεις και ταράζεσαι κι όλο μονολογείς. Τι κούραση να ξεκουράζεσαι.